Το μυαλό σου, ρε. Μην ξεχάσεις και το μυαλό σου. Καλημέρα. Καλημέρα, Φωτρολή. Καλημέρα, τι έγινε? Καλά, καλά. Πάμε προς τα μέσα. Κάτσε ρε, άραξε λίγο ρε. 5 λεπτά λίγο να κάνουμε ένα τσιγάρο. Τσιγαράκι. Έχεις δίκιο. Δεν την μπορώ αυτή τη δουλειά, πραγματικά δεν την μπορώ. Τι έγινε πάλι? Τίποτα, μωρέ, κλασικά. Τις προάλλες είχα έναν γέρο και ήθελε να βάλει ασύρματο δίκτυο και δεν ήξερε που πάνε τα 4. Κλασικά πράγματα. Κατάλαβα. Εντάξει, δεν Γραμμημένα τηλεφωνικά κέντρα, δηλαδή πραγματικά μας ρουφάνε το αίμα και μας δίνουν ψίχουλα. Με πιάνει τηλέφωνο και πραγματικά νιώθω ταχυπαλμία, παιδιά. Ωστόσο σε πήρε κάποιος. Ποιος? Έλα, ο γκόμενος ο Αχιλλέας. Άρχισες μαλακίες πρωί-πρωί. Ρε φίλε, μας έχει πρίξει το φιλαράκι στον τελευταίο καιρό. Παιδιά, εγώ δεν έχω. Ρε μαλάκα, μας έχει σπάσει τα αρχίδια το φιλαράκι σου. Κινητό δεν έχεις. Πάμε μέσα, τέλειωσε το τσιγάρο σου, έχουμε αργήσει 5 λεπτά. Στον μπούτσο μου, κι ας με απολύσει ο μαλάκας. Πάμε για έναν καφέ. Ναι, ένας ελληνικός τώρα είναι ότι πρέπει ρε εσύ. Σκάσε ρε Χοντρόλη, ποιος σου μίλησε εσένα? Μαγκές, εγώ τι κάνω, πάω σπίτι. Έχεις δουλειά σπίτι, Καλησπέρα, Αναστασία. Τι κάνεις, πώς πήγε η δουλειά? Καλά, μωρέ, κούραση. Δεν μου λες να ανέβεις πάνω να δούμε καμία δουλειά. Δώσε μου 2 λεπτάκια. Okay. Λοιπόν, τι θα δούμε σήμερα? Signore e signori, io sono Boris Karloff. Sono qui per presentarvi 3 brevi racconti del terrore e del soprannaturale. Spero che non siate venuti al cinema da soli. Come vi renderete conto vedendo questo film, gli spiriti, i vampiri, sono presenti ovunque. Forse ora ce n'è uno seduto accanto a voi. Già, perché vanno anche al cinema, vi assicuro. I vampiri hanno un aspetto del tutto normale e lo sono in realtà. Solamente hanno la strana abitudine di bere il sangue, specialmente il sangue di quelli che amano. Καλό το έχω, παιδιά, Καλό, απλά καλό. Εντάξει, απλά γάμισε. Λοιπόν, παιδιά, καλή παρέα σας, αλλά προτιμώ να μείνω λίγο μόνος μου. Οκ, τα λέμε. Μας έχει σπάσει τα αρχίδια το φιλαράκι σου. Γκέγκε. Κάθε φορά μας παίρνει τηλέφωνο και συζητά, έλεος δηλαδή. Ίσως επειδή βρίσκεται στο εξωτερικό, οι Καλά, ώρες... καλά, εντάξει. Εντάξει, άμα είναι θα τον πάρω τηλέφωνο τώρα. Άντε να δούμε. Έλα ρε. Ναι. Ναι, εγώ είμαι. Ναι, εντάξει. Μη φωνάζει ρε Αχιλλέα, εντάξει, το ξέχασα. Ναι, δεν το βλέπω πια. Έχω τα παιδιά στο γραφείο και εντάξει, κάνουμε λίγη παρέα. Ναι, εντάξει, είναι λίγο μαλάκης, αλλά δεν πειράζει. Έχω γνωρίσει και ένα ζευγάρι από πάνω, είναι πολύ καλά παιδιά. Ναι, εντάξει, μη φωνάζεις. Πότε θα γυρίσεις? Ωραία. Καλά να περνάς.